Για να γεννηθείς εσύ, χρειάστηκες 2 γονείς, 4 παππούδες, 8 προπαππούδες, 16 προπροπαππούδες. Αν πας πίσω μόνο 10 γενιές, 4.096 άνθρωποι έπρεπε να υπάρξουν για να είσαι εδώ, τώρα. Χιλιάδες άνθρωποι που πάλεψαν, επέζησαν, αγάπησαν, έπεσαν, σηκώθηκαν, πολέμησαν, έχασαν και κέρδισαν. Οι πρόγονοί σου άντεξαν πράγματα αδιανόητα. Καταρρεύσεις κρατών, πολέμους, πείνα, ακραία φτώχεια, αρρώστιες χωρίς θεραπεία. Κι όμως στάθηκαν όρθιοι. Και από αυτούς προέκυψες εσύ. Και εμείς σήμερα. Πολλές φορές παραπονιόμαστε για το πόσο δύσκολα είναι όλα, σε μια εποχή που ποτέ δεν ήταν πιο εύκολο να ζήσεις υγιής, ασφαλής, δημιουργικός. Φαντάσου μόνο να έλεγες στον προπροπαππού σου πόσο δύσκολη ήταν η μέρα σου. Η πιο δύσκολη μέρα σου θα ήταν καλύτερη από τις περισσότερες δικές του. Και εσύ έχεις τη δύναμη, σήμερα, να αλλάξεις το αίμα σου, τη γενιά σου, το μέλλον σου για πάντα. Κάπως έτσι χτίστηκε και η Agrofigs. Με ανθρώπους που άντεξαν, πάλεψαν και κράτησαν ζωντανή μια παράδοση για γενιές. Γι' αυτό τα σίκα της Βόρειας Εύβοιας ταξιδεύουν τώρα σε όλο τον κόσμο. Γιατί το μέλλον το αλλάζουν όσοι τολμούν.